το καλοκαίρι είναι τέλειο για βουτιές, παραλίες και λίγο βαριεστημάρα το μεσημέρι. Ειδικά όταν έχει καύσωνα και δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις. Οπότε είπαμε να καθίσουμε στο μπαλκόνι, να βγάλουμε ένα χυμό και να παίξουμε μερικά από τα αγαπημένα μας παιχνίδια με τράπουλα. Πασχέτζες για χαράρωση, αλλά και παιχνίδια για 2 και 3 παίκτες, γιατί πάντα είναι καλύτερα με παρέα. Το πρώτο παιχνίδι λέγεται φτάρια. Παίζεται με 2 παίκτες και σκοπός σου είναι να βγάλεις όλα στα χαρτιά. Ανακατεύουμε πρώτα, κόβουμε την τράπουλα περίπου στη μέση και μετά διαλέγουμε ένα κομμάτι. Ξεκινάει πρώτος αυτός που θα βρει 7 κούπα. Ο επόμενος παίκτης που θα παίξει μετά τον παίκτη που έβαλε 7 κούπα θα βάλει ή ένα χαρτί μικρότερο σαν το 6 κούπα ή ένα χαρτί μεγαλύτερο σαν το 8 κούπα. Άμα δεν έχει κανένα στη σειρά, μπορεί να ξεκινήσει καινούργια σειρά βάζοντας ένα άλλο φτάρι. Και έτσι το παιχνίδι συνεχίζεται. Άμα δεν έχει ούτε μικρότερο χαρτί, ούτε μεγαλύτερο χαρτί, ούτε φτάρι, κάνει πάσο, δηλαδή ντούκου. Και έτσι το παιχνίδι συνεχίζεται με τον κάθε παίκτη να βάζει ό,τι χαρτί έχει διαθέσιμο. Αλλιώς κάνει, όπως είπαμε πριν, ντούκου ή άμα θέλετε να το πείτε πάσο, ντούκου, όπως θέλετε. Όμως άμα έχει χαρτί, πρέπει οπωσδήποτε να το πετάξει. Το παιχνίδι έχει ένα μεγάλο μέρος τύχης, αλλά και ένα μεγάλο μέρος στρατηγικής. Π.χ. άμα βλέπεις ότι ο αντίπαλός σου έχει άσο ή ρίκα και εσύ έχεις 2 η ντάμα, καλύτερα να αποφύγεις να βάζεις αυτά τα χαρτιά, ώστε ο άλλος να περιμένει μέχρι να βάλεις ντε και καλά το χαρτί, άμα αναγκαστείς, και μετά να παίξεις το χαρτί του, τον άσο το ρίγα. Δηλαδή τα κρατάς για το τέλος ή όταν αναγκάσαι να τα πετάξει. Όπως είπαμε, το παιχνίδι τελειώνει με τον πρώτο παίκτη που του τελειώνουν τα χαρτιά και είναι και ο νικητής. Πάμε τώρα στο δεύτερο παιχνίδι που λέγεται James Bond και είναι για 2 παίκτες αυτή την εκδοχή. Ανακατεύουμε τα χαρτιά και αφήνουμε 4 κλειστά στο κέντρο του τραπεζιού. Μοιράζουμε στους 2 τα υπόλοιπα χαρτιά της τράπουλας. Τα χαρτιά που θα έχει ο κάθε παίκτης θα τα χωρίσει σε 6 ντάνες των 4 χαρτιών. Μόλις είμαστε έτοιμοι, ανοίγουμε τα 4 χαρτιά στο κέντρο του τραπεζιού και αρχίζει το παιχνίδι. Σκοπός του παιχνιδιού είναι να κάνεις τις ντάνες σου να αποτελούνται από 4 όμοια χαρτιά. Δηλαδή 4 εξάρια, 4 ντάμες, 4 δεκάρια κτλ. Ανοίγεις την ντάνα σου και βλέπεις τι χαρτιά θέλεις για να την ολοκληρώσεις. Κάθε φορά μπορείς να αλλάξεις ένα χαρτί από την ντάνα σου με ένα από τα 4 χαρτιά του τραπεζιού. Το παιχνίδι έχει και ένα κομμάτι στρατηγικής, γιατί μπορείς να κοιτάς τι χαρτιά θέλει ο αντίπαλός σου και αν δεις ότι υπάρχει κανένα από αυτά κάτω στο τραπέζι, να το κλέψεις. Και έτσι συνεχίζεται με μεγάλη ταχύτητα το παιχνίδι, ανταλλάζοντας συνεχώς χαρτιά για να φτιάξεις τις ντάνες σου. Κάθε φορά που τελειώσει μια ντάνα, γυρίζει τα χαρτιά της ανοιχτά. Και νικάει ο παίκτης που θα συμπληρώσει τις 6 του ντάνες πρώτος και θα χτυπήσει το χέρι του και θα φωνάξει James Bond. Αυτή η παρτίδα κρίθηκε σε 10 του δευτερολέπτου. Ποιος νομίζετε ότι κέρδισε? James Bond! Ισοπαλία! Πάμε στο τρίτο παιχνίδι που είναι για ένα παίκτη, η λεγόμενη πασχέτζα, και συγκεκριμένη ονομάζεται ακορντεόν. Ξεκινάμε ανακατεύοντας την τράπουλα. Ανοίγουμε το πρώτο χαρτί και μετά δίπλα του άλλο ένα. Ο σκοπός της πασχέτζας είναι να βάζουμε τα χαρτιά το ένα πάνω στο άλλο. Και πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό, θα ρωτήσει κάποιος?
Τα χαρτιά ταιριάζουν άμα είναι από την ίδια οικογένεια, δηλαδή κούπα με κούπα ή νούμερο. Τα χαρτιά μπορούν να μετακινηθούν μία θέση πίσω ή 3. Κάθε φορά που κινούμε τα χαρτιά πρέπει να μετακινήσουμε όλα τα υπόλοιπα για να πέφτει στις κατάλληλες στήλες. Ο σκοπός της πασχέντζας είναι να καταλήξουμε με μόνο μία στήλη στο τέλος. Η πασχέντζα είναι απρόβλεπτη, οπότε μπορούμε να καταλήξουμε με 10 στήλες ή με 2. Εγώ έχω φτάσει μέχρι 2 στήλες. Παραλίγο να νικήσω. Πιστεύετε ότι μπορείτε να το φτάσετε σε μόνο μία στήλη και να κερδίσετε? Εδώ πέρα είχαμε 4 στήλες. Ελπίζω να σας άρεσαν αυτά τα 3 παιχνίδια. Τώρα αποκλείστε την συσκευή που είδατε το βίντεο, αφού έχετε κάνει subscribe στο κανάλι, και πάτε να παίξετε την πασχέντζα ή τα άλλα 2 παιχνίδια. Τα λέμε την επόμενη φορά.